Πάμε. Καλησπέρα σε όλους. Είναι η 32η συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Πόρου, η οποία είναι και ειδική. Παρόντες εγώ, η κυρία Κανατσίδη, ο κύριος Δόσκαρης, ο κύριος Λίτσας, η κυρία Μοσκογιάννη, ο κύριος Μούγιος, η κυρία Παπαδοπούλου, ο κύριος Παπαχρήστου, η κυρία Ροή και ο κύριος Στάικος. Απόντες ο κύριος Γκιόν, ο κύριος Εντέλης, ο κύριος Κουτουζής, η κυρία Μακρύ, η κυρία Μητσιοπούλου, ο κύριος Στρατηγός και ο κύριος Αρταράκης. Παρόν στη συνεδρία είναι ο κύριος Δήμαρχος. Ένα και μοναδικό το θέμα της συγκεκριμένης συνεδρίας είναι η έγκριση ισολογισμού και αποτελεσμάτων χρήσεως οικονομικού έτους 2016. Να πω ότι είναι παρόν και ο προϊστάμενος οικονομικής υπηρεσίας του Δήμου μας, ο κύριος Μαρινάκης, και υπάρχει και δυνατότητα σύνδεσης με τον ορκωτό λογιστή. Το λόγο έχει ο κύριος Δήμαρχος. Καλησπέρα και από μένα. Να διευκρινίσω απλώς ότι ακολουθούν άλλες δύο συνεδριάσεις. Μοναδικό θέμα, ψηφίζουμε και ξεκινάνε οι επόμενες δύο συνεδριάσεις που έχουμε τα επόμενα θέματα. Δεν έχω να πω κάτι. Είναι καθαρά ζήτημα οικονομικής διαχείρισης και λογιστικό. Απλώς να πω ότι ολοκληρώνοντας αυτή τη θητεία, αυτή την αυτοδιοικητική περίοδο, έχουμε κλείσει όλη την ψαλίδα που δημιουργήθηκε λόγω της μη έγκρισης απολογισμών και ισολογισμών την περίοδο της υπεξαίρεσης. Ξεκινήσαμε να εγκρίνουμε τους ισολογισμούς επί της δικής μας θητείας από το 2010 και μετά, και πλέον σήμερα εγκρίνουμε και του 2016. Έχει ήδη ανατηθεί σε ορκωτούς λογιστές όλα τα χρόνια μέχρι και το 2021. Μέχρι το 2021 έχουν γίνει αναθέσεις και έπονται οι επόμενοι ισολογισμοί. Επομένως, όλο αυτό το τεράστιο κενό και τους απολογισμούς αντίστοιχα τους έχουμε ήδη εγκρίνει μέχρι το 2022. Ωραία. Επομένως, εισηγούμε την έγκριση του ισολογισμού σύμφωνα με την εισήγηση της υπηρεσίας. Ναι, ο κύριος Μούγιος. Δηλαδή οι ορκωτοί λογιστές έχουν εγκρίνει όλο αυτό το σύστημα που εμείς θα ψηφίσουμε τώρα. Όλη την διαδικασία από το 16 και μέχρι τώρα. Σήμερα είναι μόνο το 16. Το 16. Ναι. Είναι ένα τα χρόνια. Σήμερα είναι μόνο το 16. Επειδή το 16 εμείς δεν είμαστε. Δεν έχει να κάνει. Ούτε εμείς ήμασταν το 10 που εξαφανίστηκαν, έκαναν φτερά. Ήσασταν το 14. 600.000 ευρώ, αλλά εγκρίναμε. Ο ισολογισμός λέει μέσα ποια είναι η πραγματική κατάσταση. Δεν σημαίνει ούτε ότι να το ψηφίσει, δεν σημαίνει ούτε ότι συμμετείχε. Όχι, εννοώ οι ορκωτοί λογιστές το έχουν δηλαδή ελέγξει και το έχουν εγκρίνει. Βέβαια, υπάρχει πιστοποιητικό. Αυτό έτσι κλείνουν οι χρήσεις όλων των χρόνων και στους φορείς του δημοσίου και του ιδιωτικού τομέα. Πάμε προς ψήφιση. Εγώ ναι, η κυρία Κανατσίδη. Ναι. Κύριος Παπαχρήστου. Ναι. Κυρία Μοσχογιάννη, κυρία Παδοπούλου, κυρία Ροή, κύριος Στάικος, κύριος Λίτσας, κύριος Δόσκαρης και ο κύριος Μούγιος. Ναι. Λύεται η πρώτη συνεδρίαση. Ξεκινάει η 33η συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Πόρου. Παρόντες εγώ, η κυρία Κανατσίδη, ο κύριος Δόσκαρης, ο κύριος Λίτσας, η κυρία Μοσκογιάννη, ο κύριος Μούγιος, η κυρία Παπαδοπούλου, ο κύριος Παπαχρήστου, η κυρία Ροή, ο κύριος Στάικος. Απόντες ο κύριος Γκιόν, ο κύριος Εντέλης, ο κύριος Κουτουζής, η κυρία Μακρύ, η κυρία Μητσιοπούλου, ο κύριος Στρατηγός και ο κύριος Αρταράκης. Παρόν στη συνεδρίαση ο κύριος Δήμαρχος. Έχουμε κάποιες ανακοινώσεις? Όχι. Πάμε κατευθείαν στα θέματα. Δεν υπάρχει κάποια ανακοίνωση. Πρώτο θέμα. Έγκριση 10ης αναμόρφωσης προϋπολογισμού Δήμου Πόρου έτους 2023. Το λόγο κύριος Δήμαρχος. Ναι, υπάρχει ομόφωνη απόφαση της Οικονομικής Επιτροπής σήμερα. Μια αναμόρφωση έχει διάφορες μεταβολές που φαίνονται στην εισήγηση. Εκτός από όσο έχετε διαβάσει στην εισήγηση,
Όσοι δεν είστε μέλη της Οικονομικής Επιτροπής, έχουν γίνει δύο μικρές διαφοροποιήσεις της τελευταίας στιγμής στους πίνακες που εγκρίθηκαν από την Οικονομική Επιτροπή. Το ένα αφορούσε κάποιες δαπάνες που εγκρίθηκαν από το Υπουργείο για την απασχόληση του προσωπικού στις εκλογές και το δεύτερο μια μικρή μεταβολή σε κάτι κωδικούς της ίδρυυσης. Κατά τα άλλα είναι όπως ακριβώς είχατε δει την εισήγηση και εισηγούμε να εγκριθεί. Πάμε προς ψήφιση. Εγώ ναι, κυρία Κανατσίδη, κύριος Παπαχρήστου, κυρία Μοσχογιάννη, κυρία Παπαδοπούλου, κυρία Ροή, κύριος Στάικος, κύριος Λίτσας, κύριος Δόσκαρης, κύριος Μούγιος. Ναι. Πάμε στο δεύτερο θέμα. Έγκριση ενίσχυσης απόρων δημοτών με την παροχή ειδών διατροφής εν ώψη των εορτών των Χριστουγέννων και του νέου έτους και καθορισμό σχετικών κριτηρίων. Το λόγο κύριος Δήμαρχος. Ναι. Είναι γνωστή διαδικασία που γίνεται κάθε χρόνο. Αργήσαμε φέτος για μια εβδομάδα σε σχέση με τον προγραμματισμό που είχαμε από την προηγούμενη φορά, επειδή ακριβώς δεν έγινε απαρτία την προηγούμενη εβδομάδα και σήμερα οριακή είναι η απαρτία. Ευτυχώς που ήρθατε, ειδικά αυτοί που δεν είστε στην παράταξη, τη δική μου, και ξέρω ότι κάποιοι δυσκολεύτηκαν να έρθουν και από τη δική μου παράταξη. Κύριε Μούγιο, χαίρομαι που είστε εδώ, καλά κάνατε και ευχαριστώ που είστε. Λυπάμαι που δεν είναι όλοι οι άλλοι, κανένας από τους υπόλοιπους. Η Ευελίνα ήταν για ιατρικό λόγο προγραμματισμένο δηλαδή και ήρθε άρον-άρον από την Αθήνα. Ο Δόσκαρης ανεξάρτητος και αυτός εργάζεται στην Αθήνα, αλλά ήρθε. Εν πάση περιπτώσει, για αυτό το λόγο λοιπόν, και όλοι και εσείς έχετε τις δουλειές σας όλοι. Υπήρχαν κάποιες εξηγήσεις. Ναι, ο κύριος Κουτουής ενημέρωσε ότι και πράγματι υπάρχει μια... Παρακαλώ. Τζεφ, έχει το λόγο δήμαρχος. Τζεφ. Κώστα, μην κάνουμε διάλογο, έχει το λόγο ο δήμαρχος. Ωραία, είσαι υποχρεωμένος να είσαι εδώ, πως είμαι και εσύ. Ναι, αλλά δεν ήσουν την προηγούμενη φορά. Λοιπόν, εγώ είπα με καλό τρόπο σου μίλησα, είπα μπράβο τώρα. Πάμε, το συζητήσαμε, πάμε, έχει το λόγο ο δήμαρχος. Λέω λοιπόν... Τζεφ, έχει το λόγο δήμαρχο. Τζεφ, μην κάνουμε διάλογο τώρα στο Συμβούλιο. Τζεφ, πάρε το λόγο και τοποθετήσου. Έχει το λόγο, 3 φορές το έχω πει. Ναι, λοιπόν, ευτυχώς λοιπόν επειδή είμαστε σήμερα εδώ, πραγματικά είναι η τελευταία χρονική στιγμή που θα μπορούσαμε να πάρουμε την απόφαση, γιατί έχει και άλλα στάδια. Μετά από αυτή την απόφαση βγαίνει ανακοίνωση από την κοινωνική υπηρεσία, συλλέγονται οι δικαιούχοι, φέρνουν δικαιολογητικά. Είναι μεγάλη δουλειά και για τον κόσμο που είναι να πάρει τα τρόφιμα, που πρέπει να προσκομίσει. Το προσωπικό κάνει πολύ μεγάλη δουλειά που κρατάει αρκετές μέρες και μετά πάει στην Οικονομική Επιτροπή το θέμα, εγκρίνεται και μετά αρχίζει η διαδικασία προμήθειας για διαφορετικά είδη, που και πάλι εκεί είναι προβλεπόμενες προθεσμίες 5 ημερών για να βγουν προσκλήσεις, να φέρει τα δικαιολογητικά ο ανάδοχος. Δηλαδή και σήμερα που το κάνουμε, πιθανότατα εγώ πιστεύω δεν θα προλάβουμε τα Χριστούγεννα, αλλά θα προλάβουμε την Πρωτοχρονιά. Καλό είναι. Δεν χάθηκε ο κόσμος, εντάξει. Για μένα καλό ήταν να το είχαμε κάνει ακόμη πιο νωρίς. Αλλά λέω απλώς ότι αν δεν γινόταν και σήμερα, και γι' αυτό είναι σημαντική και η παρουσία όλων σας και δική σου Κώστα, δεν θα γινότανε. Τέλος. Οπότε ευτυχώς προχωράει. Για να μην αδικήσω που ήθελα να κάνω, ο κύριος Κουτουζής σήμερα βρίσκεται σε μια ημερίδα που είναι για όλους τους εκλεγμένους δημάρχους, που τη διοργανώνει η ΚΕΔΕ. Οπότε για τον ίδιο, παρότι έβγαλε μια ανακοίνωση την προηγούμενη εβδομάδα και μας κούναγε τον δάκτυλο θρασίτατα, καταλογίζει σε μένα ότι δεν μπορώ να κάνω απαρτία, να του θυμίσω ότι ο αποστάτης της παράταξης μας είναι ο ίδιος και ο κύριος Γκιόν. Γι' αυτό δεν έχουμε πλειοψηφία εδώ μέσα. Και όποτε λείπουν όλοι οι άλλοι δεν μπορούμε να κάνουμε απαρτία. Έτσι είναι τα πράγματα. Μου έγραψε κιόλας ότι είναι δική μου αδυναμία, δεν μπορώ να κάνω απαρτία. Βεβαίως, αφού μας πήραν τις έδρες και φύγανε, γι' αυτό δεν μπορούμε. Λοιπόν, και δεν ανεξαρτητοποιήθηκαν την απαρατηθούν. Αλλά, τέλος πάντων, τάκρινο ο λαός του πόρου τους επιβράβευσε. Είναι
Δεν μπορώ να πω γι' αυτό κάτι, αλλά να θυμίζουμε την ιστορία. Και κουνώντας το δάχτυλο λοιπόν, μας είπε ξανακάτε την άλλη εβδομάδα, μπορούμε κάθε μέρα και κάθε ώρα. Ένα που δεν μπορούνε, γιατί εντάξει, εγώ δέχομαι ότι σίγουρα ο ένας είχε ένα πρόοπτο και ο άλλος είχε ένα πρόοπτο. Άκουσα για κάποιους ιατρικούς λόγους, να τους πιστέψω. Για τον έναν, για τον δεύτερο, για τον τρίτο, για όλους. Δεν γίνεται, εντάξει. Αλλά και πάλι λέω ότι ο λαός του Πόρου αυτήν τη συμπεριφορά ακριβώς έχει επιβραβεύσει. Γιατί η ίδια συμπεριφορά υπήρχε και πριν τις εκλογές, συνεχίζεται μετά και είναι και η νικηφόρα. Δηλαδή, εμείς που όποιος δεν κάνει αυτή τη συμπεριφορά, απορρίπτεται. Αυτοί που την κάνουν επιβραβεύονται. Έτσι είναι η δημοκρατία. Λοιπόν, προχωράω. Δεν έχω να πω κάτι παραπάνω για το, επί της ουσίας του θέματος. Τα κριτήρια τα έχετε δει και εισηγούμε να εγκριθεί η ενίσχυση και ώστε να ξεκινήσει η διαδικασία από αύριο και ελπίζω να την προλάβουμε. Πάμε προς ψήφιση. Εγώ ναι, κυρία Γανατσίδη, ο κύριος Παπαχρήστου, κυρία Μοσχογιάννη, κυρία Παπαδοπούλου, κυρία Ροή, κύριος Στάικος, κύριος Λίτσας, κύριος Δόσκαρης, κύριος Μούλιος. Ναι. Θέμα τρίτο. Ορισμός υπεύθυνου ειδικού λογαριασμού στην Τράπεζα της Ελλάδος και εξουσιοδότησή του για εκτέλεση πληρωμών μέσω του προγράμματος Αττική 2014-2020 για την πράξη με κωδικό ΣΑΕΠ 0851 και τίτλο Ενεργειακή Αναβάθμιση Δημοτικής Βιβλιοθήκης Πόρου. Το λόγο κύριος Δήμαρχος. Πρόκειται για το έργο που διενεργείται στην Δημοτική Βιβλιοθήκη για την ενεργειακή αναβάθμιση. Αλλάζουν κουφώματα, μονώσεις, κλιματισμοί, στέγη, τα πάντα. Ολοκληρώνεται τέλος Δεκεμβρίου. Πρέπει να πληρωθεί ο εργολάβος, ο οποίος μάλιστα από μόνος του για να διευκολύνει τις πληρωμές, γιατί αυτό η χρηματοδότηση του έργου πιθανότατα τελειώνει 31 Δεκάτου με τα μέχρι στιγμής δεδομένα, επομένως και αυτός έχει ζοριστεί να τελειώσει νωρίτερα από ό,τι θα έπρεπε αρχικά. Έχει δηλώσει εγγράφος ότι συμφωνεί να ολοκληρώσει το έργο μέχρι τέλος Δεκεμβρίου και εμείς, ας πούμε, ενώ περιμένει από εμάς πληρωμές, δεν συνεδριάζουμε, γιατί και αυτό ήταν την προηγούμενη φορά θέμα, για να μπορέσουμε να εξοδοτήσουμε τον υπάλληλο του Δήμου που θα του κάνει τις πληρωμές. Εν πάση περιπτώσει, εισηγούμε λοιπόν να οριστεί ο υπεύθυνος, νομίζω είναι ο κύριος Σαλαντόπουλος, έτσι, ο ταμείας του Δήμου, με αναπληρωτή τον κύριο Σωτηράκη Λευτέρη. Πάμε προς ψήφιση. Εγώ ναι, κυρία Κανατσίδη, κύριος Παπαχρήστου, κυρία Μοσχογιάννη, κυρία Παπαδοπούλου, κυρία Ροή, κύριος Στάικος, κύριος Λίτσας, κύριος Δόσκαρης, κύριος Μούλιος. Ναι. Τέταρτο και τελευταίο θέμα. Προσχώρηση στους όρους και τις συμφωνίες της Σύμβασης Ειδικού Δεσμευμένου Καταπιστευτικού Λογαριασμού του Υπουργείου Εσωτερικών για τη χρηματοδότηση της πράξης Πρόγραμμα Βελτίωσης Οδικής Ασφάλειας στο Εθνικό και Επαρχιακό Οδικό Δίκτυο. Το λόγο κύριος Δήμαρχος. Και εδώ είναι κάτι αντίστοιχο. Είναι αυτό το έργο από το Ταμείο Ανάκαμψης με τον προϋπολογισμό 2.700.000. Έχει ξεκινήσει από τις αρχές του καλοκαιριού. Εκτελείται. Είναι όλες αυτές οι ασφαλτοστρώσεις και τις μεντοστρώσεις που βλέπετε στον οικισμό και όχι μόνο, κυρίως στο Βόρειο Πόρο. Και έπεται πολύ μεγάλο κι άλλο, έχει και άλλα υποέργα με σήμανση, με αρκετά υποδομές, εξοπλισμούς ασφαλείας στις οδούς. Και αυτό το έργο προχωρά και χρειάζεται μια διαδικαστική απόφαση απαιτούμενη που είναι, έχει να κάνει με τη χρηματοδότηση του έργου, αυτή που παίρνουμε σήμερα και την καθυστερήσαμε ήδη μια εβδομάδα. Πάμε προς ψήφιση. Εγώ ναι, κυρία Γανατσίδη, ναι. Κύριος Παπαχρήστου, κυρία Μοσχογιάννη, κυρία Παπαδοπούλου, κυρία Ροή, κύριος Στάικος, κύριος Λίτσας, κύριος Δόσκαρης, κύριος Μούλιος. Ναι. Ομόφωνα και τα 4 θέματα, λύεται η συνεδρίαση.
14η συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου ως Διαχειριστική Επιτροπή του Κληροδοτήματος Λουζίνα. Παρόντες εγώ, η κυρία Κανατσίδη, ο κύριος Δόσκαρης, ο κύριος Λίτσας, η κυρία Μοσχογιάννη, ο κύριος Μούγιος, η κυρία Παπαδοπούλου, ο κύριος Παπαχρήστου, η κυρία Ροή, ο κύριος Στάικος. Απόντες ο κύριος Γκιόν, ο κύριος Ζεντέλης, ο κύριος Κουτουζής, η κυρία Μακρύ, η κυρία Μητσιοπούλου, ο κύριος Στρατηγός και ο κύριος Αρταράκης. 3 τα θέματα της σημερινής συνεδρίασης. Το πρώτο είναι ανάκληση της υπαριθμών 3 του 2021 απόφασης της Διαχειριστικής Επιτροπής του Κληροδοτήματος Λουζίνα. Όπως έχετε δει και στα εισηγητικά, ανακαλούμε την απόφαση αυτή. Δεν υπήρχε κάποιο παραδοτέο από τη λογίστρια, ούτε υπήρχε κάποια πληρωμή ή κάτι άλλο από πλευράς κληροδοτήματος. Είναι τυπικό το θέμα. Θα κοινοποιηθεί και η απόφαση στην κυρία Καΐκα, η οποία θα λάβουμε σήμερα. Δεν ξέρω αν πάμε προς ψήφιση. Εγώ ναι, η κυρία Κανατσίδη. Ναι. Κύριος Παπαχρήστου, κυρία Μοσχογιάννη, κύριο Παπαδοπούλου, κυρία Ροή, κύριος Στάικος, κύριος Λίτσας, κύριος Δόσκαρης. Κύριος Μούγιος. Ναι. Ναι, και ο κύριος Δόσκαρης. Πάμε στο δεύτερο θέμα. Απευθείας ανάθεση της υπηρεσίας υποστήριξης στην οικονομική, λογιστική λειτουργία και διαχείριση του κληροδοτήματος Δημητρίου Δουζίνα του Δήμου Πόρου. Λοιπόν, πρόκειται για την εταιρεία Καραγγιλάνη. Καραγγιλάνης Σύμβουλη ΑΕ. Είχε δώσει την καλύτερη προσφορά από τις 3 εταιρείες οι οποίες υπέβαλαν προσφορά. Έχει και μεγάλη εμπειρία σε τέτοια θέματα, στο χώρο. Οπότε πάμε προς ψήφιση. Εγώ ναι. Κυρία Κανατσίδη. Ναι. Καραγγιλάνη, τι εταιρεία είναι, είπες? Τι εννοείται? Οικονομική, λογιστική λειτουργία και διαχείριση του κληροδοτήματος. Συμβουλευτική είναι. Εγώ ναι. Κυρία Κανατσίδη. Κύριος Παπαχρήστου, κυρία Μοσχογιάννη, κύριο Παπαδοπούλου, κυρία Ροή, κύριος Στάικος, κύριος Λίτσας, κύριος Δόσκαρης, κύριος Μούγιος. Ναι. Ομόφωνα και το δεύτερο. Τρίτο θέμα, αποδοχή μη γνωμοδότησης δικηγόρου αναφορικά με τη μίσθωση και επικινδυνότητα του ακινήτου του κληροδοτήματος Λουζίνα επί της οδού Πραξιτέλους αριθμός 13 στην Αθήνα. Λοιπόν, είναι γνωστό και το θέμα με το κτίριο της Πραξιτέλους. Η κυρία Παπαδοπούλου έχει γράψει εδώ πέρα πολλά και σημαντικά θέματα για το θέμα. Νομίζω ότι είναι ένας καλός μπούσουλας αν ακολουθηθεί και για την επόμενη Δημοτική Αρχή. Τα έχει γράψει με λεπτομέρεια. Πάμε προς ψήφιση. Εγώ ναι. Κυρία Κανατσίδη. Κύριος Παπαχρήστου. Κυρία Μοσχογιάννη, κυρία Παπαδοπούλου, κυρία Ροή, κύριος Στάικος, κύριος Λίτσας, κύριος Δόσκαρης, κύριος Μούγιος. Ναι. Ομόφωνα και τα 3 θέματα. Λύεται η συνεδρίαση. Καλό βράδυ σε όλους.